Τελευταίο επεισόδιο, Μαριαλένα, πριν το κλείσιμο, και θέλω λίγο να συνοψίσουμε όλα αυτά που έχουμε πει για την πολύ μεγάλη σημασία σε μια οικογένεια που έχει μια μαμά και ένα μπαμπά, το πατέρα. Ποιος είναι ο ρόλος του πατέρα μετά τη γέννηση του παιδιού? Ιδιαίτερα σημαντικός, γιατί όπως έχουμε αναφέρει, συμμετέχει στην φροντίδα του βρέφους ώστε να δώσει χρόνο στη μαμά να ξεκουραστεί και να πάρει το χρόνο της. Φροντίζει και τη μαμά και το βρέφος, τη διάδα δηλαδή, και ο ίδιος φροντίζοντας και καλύπτοντας τις ανάγκες του παιδιού του, αρχίζει τη σύνδεση. Μην ξεχνάμε ότι ο πατέρας δεν ζει όλο αυτό που ζει μια μητέρα που κυοφορεί 9 μήνες, οπότε έχει αρχίσει ήδη η σύνδεση με το παιδί της, του μιλάει, χαϊδεύει την κοιλιά κτλ. Ο πατέρας γίνεται μπαμπάς μετά. Οπότε για να γίνει από πατέρας μπαμπάς χρειάζεται χρόνος. Όλη αυτή λοιπόν η φροντίδα που δίνει στο βρέφος τον βοηθάει και αυτός να συνδεθεί. Και θέλει ένα παιδί τη σύνδεση και από τον πατέρα και από τη μητέρα. Επίσης, ο ρόλος του πατέρα είναι του προστάτη. Ισχύει, δεν είναι στερεότυπο αυτό, είναι προστάτες της ευαίσθητης περίοδου της λιοχείας της μαμάς και της ευαίσθητης περίοδου της νεογέννητης περίοδου του βρέφους. Οπότε, ναι, τον θέλουμε κοντά μας, θέλουμε να μας πει μια γλυκιά κουβέντα, θέλουμε να φροντίσει ότι έχουμε σιτιστεί επαρκώς, ότι έχουμε υδατωθεί, ότι είμαστε καλά ψυχικά και σωματικά. Θέλουμε και εμείς οι μητέρες μια φροντίδα, το χάδι του, την αγκαλιά του, τον καλό του το λόγο. Και αυτό τι κάνει? Μας εμψυχώνει και μας δίνει δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε παρακάτω. Συνεπώς, ο ρόλος του πατέρα είναι πολύ σημαντικός και για τη μητέρα και για το βρέφος. Και Μαριαλένα, έτσι, αν απευθυνθούμε στους μπαμπάδες που έχουμε μαζί μας, ποιο θα ήταν το βασικό μήνυμα που θα ήθελες να τους δώσεις? Θα ήθελα να τους πω να είναι κοντά στη διάδα μητέρα και βρέφος, να μην ντρέπονται, να δείξουν τα συναισθήματά τους, να είναι υποστηρικτικοί, να ακούνε τις ανάγκες της μαμάς, να δείχνουν και λίγο κατανόηση και λίγο υπομονή. Αν έτσι λίγο η διάθεσή της είναι μία πάνω, μία κάτω, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Οπότε μπαμπάδες, υποστήριξη, προστασία, αγάπη.